ενδιαφέροντα απομνημονεύματα αγωνιστών του 1921 όσον αφορά τη Ρούμελη, τα γεγονότα στη στερά Ελλάδα, την έξοδο του Μεσολογγίου, την πολιορκία του Μεσολογγίου κτλ. Και σε ένα σημείο του κειμένου του γράφει. Είναι ο Νότης Μπότσαρης στο πολιορκημένο Μεσολόγγι και απευθύνεται στο σημεοφόρο του. Ο Νότης Μπότσαρης τώρα έτσι, σουλιώτης, από τη φάρα των Μποτσαρέων, και γράφει ο Νικόλαος Κασομούλης, ακριβώς όπως σας τα διαβάζω, τα λόγια του Νότη Μπότσαρη, με ελληνικούς χαρακτήρες. Μέρεν η τρία δεν η μαντζίλη, εδεσίκογιάστε τα σοσβήνα, πρεκουβέντα Τούρκοι τεογιό. Και από κάτω λέει στα ελληνικά, πάρε ένα μαντίλι και ένα ξύλο και βάλε το πάνω και έβγα έξω να ειδείς αν έρχεται κανένας Τούρκος για να μιλήσουμε ή όχι. Ο Κωνσταντίνος Μεταξάς, επίσης, ο οποίος επίσης έχει γράψει, αυτός ήταν Τανήσιος άρχοντας, ήρθε πολέμησε στην Ελλάδα και έχει γράψει και αυτός απομνημονεύματα και μιλά και λέει το ένδυμα, η οπλοφορία, το ανάστημα και η διάλεκτος των Αλβανών δεν διέφερε ποσός των σουλιωτών. Μιλάει για τα αλβανικά στρατεύματα και λέει, για τους Αλβανούς και λέει το ένδυμα, η οπλοφορία, το ανάστημα και η διάλεκτος των Αλβανών δεν διέφερε ποσός των σουλιωτών. Ο Μακρυγιάννης στα απομνημονεύματά του, αυτός είναι μονίμως θυμωμένος. Τα έχει με διάφορους. Όταν είναι θυμωμένος με τον Κολέτη, ο Κολέτης είναι βλάχος. Ο Κολέτης είναι βλάχος. Και ξέχασα πριν να σας πω. Το 1843 που γίνεται η συνταγματική αλλαγή και αποκτούμε σύνταγμα, ο Κολέτης βγάζει τον περίφημο λόγο στη Βουλή και είναι ο πρώτος που μιλάει για τη μεγάλη ιδέα. Η μεγάλη ιδέα είναι δημιούργημα Κολέτη, ο οποίος μίλαγε εξαιρετικά ελληνικά, αλλά όταν πήγαινε στο χωριό του πάνω στην Πίντα, μίλαγε με τη γιαγιά του μόνο βλάχικα. Λοιπόν, και λέει ο Μακρυγιάννης, ορίστε και η αρβανίτικη αρετή. Είναι θυμωμένος με τους Ιδραίους, με τον Κούνο. Ορίστε και η αρβανίτικη αρετή. Ως τώρα είχαμε βλάχικη, εννοεί τον Κολέτη. Κεφαλονίτικη, εννοεί τον Μεταξά. Φαναριώτικη, εννοεί τον Μαυροκορδάλη. Ορίστε και η αρβανίτικη. Γιατί κάτι λέει για τους Ιδραίους. Ο Κωνσταντίνος Μεταξάς σε ένα άλλο σημείο λέει, ο Μάρκος Μπότσαρης καλεί τους σουλιώτες αρχηγούς και στρατιώτες. Τις ελάλησεν εις την γλώσσαν των αλβανιστή. Οι δε λόγοι του ήσαν πλήρης ενθουσιασμού και πατριωτισμού. Ενθουσιασμού και πατριωτισμού για την ελληνική υπόθεση, αλλά μίλησε αλβανικά. Ο Νικόλαος Πηλιάδης, επίσης αγωνιστής του 21, στα απομνημονεύματά του. Μιλάει για μια μάχη στο Δαδί. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος πάει να πιαστεί αιχμάλωτος και λέει και φεύγουν μεμονωμένος, καθώς φεύγει μόνος του, ο Οδυσσέας Ανδρούτσος δηλαδή, περιπίπτει εις τους Αλβανούς, διότι τα τουρκικά στρατεύματα ήταν τουρκαλβανικά, δηλαδή ήταν Αλβανοί μουσουλμάνοι, αυτό θα πει τουρκαλβανός, θα πει Τούρκος, θα πει Αλβανός μουσουλμάνος. Ήταν αλβανικά στρατεύματα από την αντίθετη πλευρά. Καθώς λοιπόν υποχωρούσε, έπεσε μέσα στο αλβανικό στράτευμα, των Τούρκων δηλαδή. Ομιλών δε ως εκείνοι αλβανιστοί, τους απατά και νομίζεται ειδικός των. Ψύχρεμος παριστάνει ότι είναι δικός τους. Και εν το σούτο έβρεν ευκαιρίαν και έγινε άφαντος και εσώθη. Ο Κριεζής, ο περίφημος Ιδραίος, έχει γράψει και αυτός
απομνημονεύματα που λέγεται Giornale. Και πήγε στην Εύβοια, βρίσκεται στην Εύβοια. Κάνανε μια δράση οι Ιδραίοι στην Νότια Εύβοια το 1821. Και λέει, βλέπω και έφερναν μαυροφόρους γυναίκες. Τους φωνάζουμε αλβανίτικα. Τι ήταν αυτοί όπου φέρνουν? Μας φωνάζουν πάλι στην γλώσσα μας ότι είναι αυτός όπου μας ορίζει. Δηλαδή, βρέθηκαν στην Νότια Εύβοια και μιλάγανε μεταξύ τους αλβανικά με τους κατοίκους της Εύβοιας. Ο Κουτσονίκας επίσης από τους πολεμιστές του 21 στα απομνημονεύματά του. Πριν από τη μάχη του Φαλήρου, εδώ, το 27 πριν την ήττα του ελληνικού στρατού, κάλεσε ο Δεριγνή εκεί σε εκείνη τη φάση ήταν ο Γάλλος επικεφαλής του στρατεύματος. Και κάλεσε τον Κιουταχή και τον Καραϊσκάκη να συνομιλήσουν μήπως και λυθεί το ζήτημα. Και ήταν παρίστατο, ήταν οι δύο άντρες. Ο Κιουταχής είναι αλβανικής καταγωγής. Τούρκος Πασάς, αλβανικής καταγωγής. Και γράφει, ήρχισαν συνδιάλεξη μεταξύ των στην αλβανική. Καραϊσκάκης και Κιουταχής μιλάνε αλβανικά. Κάτι άλλο ωραίο, χαριτωμένο. Ο Νικόλαος Δραγούμης, της οικογένειας των Δραγουμένων, οι οποίοι είναι υπεράνω πάσης υποψίας για τον πατριωτισμό τους, δεν το συζητάμε δηλαδή, η οικογένεια Δραγούμη μέχρι τέλους. Ο Νικόλαος Δραγούμης είναι ο παλαιότερος των Δραγουμένων, γιατί οι Δραγούμιδες μέχρι τον 20ο αιώνα εξαγρώνουν. Αυτός λοιπόν βρέθηκε το 1827, ακόμη δεν έχει ελευθερωθεί η Ελλάδα θα έλεγε κανείς, έτσι έχει γίνει η αμαχία του Ναβαρίνου, ακόμη δεν έχει τελειώσει τα πράγματα, στον Πόρο. Στον Πόρο μιλάνε αλβανικά. Ο ίδιος φοράει ευρωπαϊκά ρούχα και τότε ήταν ελάχιστοι αυτοί που φορούσαν ευρωπαϊκά ρούχα. Γι' αυτό σας τα λέω αυτό για να καταλάβετε τη στιχομυθία. Και γράφει. Επισκέφτηκαν ένα σπίτι του Πόρου και τους υποδέχτηκε η νοικοκυρά. Μόλις καθίσαντες περί των σοφράν, περιγράφει τώρα την εμπειρία του. Σοφράς είναι αυτό το χαμηλό κατεστικό. Εσφραγίστημεν ως έθος δια του σημείου του Σταυρού. Είναι έθιμος στον Πόρο, η νοικοκυρά, τον ξένο, το φιλοξενούμενο, του κάνει το σημείο του Σταυρού. Εσφραγίστημεν λοιπόν ως έθος, όπως είναι η συνήθεια, δια του σημείου του Σταυρού. Και η γραία οικοδέσποινα αποταθήσα προς εμέ των καταφράγκους ενδεδειμένων, που ήμουν αντιμένος ευρωπαϊκά, το ανεφώνησε. Εσύ Φράγκο κάνει σταυρό? Είναι πως λένε και εγώ πάρει φουτζίτσου να πούμε. Αυτά ήταν τα ελληνικά της κυρίας. Ναι, απεκρίθη. Είμαι και εγώ χριστιανός. Αυτή μπερδεύτηκε γιατί νόμιζε ότι οι χριστιανοί φοράνε φουστανέλα. Άμα δεν φοράς φουστανέλα δεν είσαι χριστιανό. Ή βράκα. Στα νησιά φοράνε φράκα. Και απάντησα, ναι, απεκρίθη, είμαι και εγώ χριστιανός. Και εσφραγίστην εκ νέου. Εκείνη δε δραμούσα εν αληθή εκστάση προς την θύραν, οικούστη κράζουσα μεγαλοφόνος προς τα στιγατέρας της. Μάρο, μπίλιο, κονδύλο, νέζο, εν η τεχνή νιου φράγγετσε και πενικρίνια. Σε παρένθεση, ελάτε να ειδείτε ένα φράγκο που αιώνα, εκεί γύρω στο 1700-1760-70, και η Ύδρα και ο Πόρος και οι Σπέτσες αποφάσισαν να αποκτήσουν σχολείο. Και έγινε η ίδια ιστορία. Στα νησιά ομιλείται η αλβανική κανονικά. Αποφασίζουν οι κοινότητες να δημιουργηθεί σχολείο. Το σχολείο που θα δημιουργηθεί είναι ελληνικό. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει άλλο σχολείο. Τα αλβανικά είναι μόνο προφανές λογίους για να διδάξουν τα παιδιά. Και έχουμε την ίδια ιστορία και στις τρεις περιπτώσεις. Οι δάσκαλοι είτε παρετούνται είτε τρελαίνονται, διότι δεν μπορούν να διδάξουν τα παιδιά.
και γράφουν γράμματα και λένε εμείς αλβανικά δεν ξέρουμε, αυτά ελληνικά δεν ξέρουν, είμαι τόσους μήνες εδώ πέρα, προσπαθώ να τους μάθω γράμματα, δεν γίνεται τίποτα. Ένας από αυτούς, ο Επιφάνιος Δημητριάδης, ο οποίος προσελήφθη από την κοινότητα Πόρου για να γίνει δάσκαλος των παιδιών, έγραψε και ένα ποιηματάκι εις αρχαίαν ελληνική τι τράβηξε ο καημένος. Κακ εσπόρων μημαρμένη, η τύχη μέριξε στον πόρο, όρισεν με διδάσκοντα την Ελληνίδα. Με έβαλε να διδάσκω τα ελληνικά. Και ειδήν έργονται πράγμα ξένων. Και ήταν ένα παράξενο πράγμα. Γλώταν μεν διδάσκοντα την Ελληνίδα, φωνήν δε μανθάνοντα την Αλβανίδα. Όχι, μάθουν αλβανικά. Τι να κάνει για να τα βγάλει πέρα. Ούκ ήχον άλλος. Αλβανίζοντας όλος παιδας διδάξε. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα άλλο αφού έπρεπε να διδάξω παιδιά τελείως αλβανόφωνα. Μη εγώ Αλβανίσας, εάν δεν μάθω εγώ τα αλβανικά. Ήταν ο άνθρωπος, τέλος πάντων, φιλότιμος και σου είπα αντί να είμαι αργόμιστος, να μάθω αλβανικά, τουλάχιστον να τους διδάσκω ελληνικά, αλλά να ξέρω τι διδάσκω. Στα σχολεία της Αθήνας, σε κάποια σχολεία της Αθήνας και γενικά, υπήρχε ένα τραγουδάκι που λέγανε τα παιδιά «Πορτάτε σχολείο, τι είναι καμιελούλια, καμιεκρίνια», που θα πει στο σχολείο της Αθήνας υπάρχει καμιελούλια, λουλούδι, λούλια, άνθος είναι η ελληνική λέξη, καμιεκρίνια. Έχει ένα κρίνο.